Και μόλις ήρθε το καινούριο μωρό, το Yaesu, το FTDX 10 και το ανοίγουμε. Εννοείται διπλό κουτί και το αξεσουάρ Skulan Sierra Charlie Uniform LAN 10 για σύνδεση στο δίκτυο. Θα το δούμε μετά. Να μαζέψουμε λίγο τα πολλά φεριζόλ, γιατί θα γεμίσουμε όλο το τόπο εδώ πέρα. Τελικά είναι λίγο πιο πολλά από ό,τι περίμενα. Δεν πειράζει όμως. Θα τα ρίξουμε τώρα κάτω και θα μαζέψουμε μετά. Μετά μάλλον έχουμε σκούπισμα. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Operation Manual, κλασικό της Yaesu, με το χάρτη, κλασικός χάρτης της Yaesu. Εδώ τι έχουμε, για να δούμε. Κάποια αξεσουάρ, το καινούργιο μικρόφωνο της Yaesu, Sierra Mic 75 Echo και βέβαια το καλώδιο τροφοδοσίας. Και το καινούργιο της Yaesu λοιπόν, το FTDX 10, σε λίγο στο Pango, σε λίγο στο SAC του SV2 Delta X-Ray Zulu.